Δεν τράβεις τα χάλια σου μαλάκα. Τα χάλια σου μαλάκα. Δεν κάνεις σου δουλειά με το κολογέ ρε. Τα χάλια με τα μαλάκα. Θα φωνάξει η αστυνομία. Για φωνά. Θα σε καμίσω το σταυρό που σε έβγαλε μαλάκα. Για φωνά. Φωνά ρε. Μουνό πάνω. Τι έγινε? Όχι. Τι μάλλον έχεις ρε μαλάκα? Ξαναπείραξε το και να σε πειράξω εγώ μετά. Φίλοι, να το δούμε στο ίντερνετ. Κάνε μας Σαλά! Τι δεν την κλώτησε? Που γαμίσω γάμο το σπίτι σου. Τι έγινε ρε? Έλα εδώ. Ναι ρε! Τζάμπα ρε μαλάκα, μην βρεις τον πατέρα σου, εντάξει. Δεν με νοιάζει φίλε, το σκυλί δεν του φταίει σε τίποτα. Ήρεμα αγάπη μου. Ήρεμα. Και τι είναι, το σου το έδωσε? Ναι ρε, το κλώτσε. Το μαλάκα. Μια μίληση να το κάνω, το καθαρίσω τώρα. Κάντε να μια μήνυση. Δεν έχω πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα δεν έχω. Έλα εδώ αγάπη μου, έλα εδώ ψυχή μου. Έλα εδώ αγάπη μου. Να μην στο φαρμακώσει ρε μαλάκα. Ποιος θα τον φαρμακώσει, θα του κάνω μήνες. Έχεις ακούσει για σκυλιά. Άμα πειράξουν, ξέρω εγώ, και κλείσεις. Κάτσε εδώ ψυχή μου. Ήρεμα. Ήρεμα αγάπη μου, ήρεμα. Ήρεμα.